Μιλάμε εδώ από το Action Business για αισιοδοξία. Και τα αισιόδοξα μηνύματα, ξέρετε ποιος τα μεταφέρει σε όλους εμάς? Τα μεταφέρουν οι άνθρωποι οι οποίοι διαχειρίζονται όλες τις επιχειρήσεις της χώρας και δίνουν τον καλύτερό τους σε αυτό. Σήμερα λοιπόν θα δούμε επιχειρηματίες που οι επιχειρήσεις τους βρίσκονται εδώ, έχουν έδρα, παραγωγή και μετοχική σύνθεση στην Ελλάδα. Και πληρώνουν και τους φόρους βεβαίως. Ελλαδικά μας είναι η πρωτοβουλία. Μια πρωτοβουλία η οποία θα λέγαμε έρχεται να αποδείξει ότι άμα θέλουν οι Έλληνες επιχειρηματίες να μεγαλουργήσουν, το κάνουν σε όλους τους κλάδους. Είτε είναι στην παραγωγή τροφίμων, είτε είναι στη μεταλλουργία, είτε είναι στη μεταποίηση αγροτικών προϊόντων. Πραγματικά έχουν τεράστιες δυνατότητες και δυναμικές ελληνικές επιχειρήσεις. Αρκεί να έχουν κάποιους ανθρώπους όπως αυτούς που θα γνωρίσουμε στο βίντεο, να έχουν επιμονή και υπομονή. Και όλα γίνονται ανακλάδους και ξεπερνιόνται και τα προβλήματα. Πάμε να τους δούμε. Συνεχίζουμε δυναμικά, επενδύουμε σε νέες τεχνολογίες, σε νέες εκτυπώσεις, επενδύουμε στους ανθρώπους μας και μπορούμε και δίνουμε value for money στο καταναλωτικό κοινό και αυτό μας κάνει να ξεχωρίζουμε. Να επιμένετε να συνεχίσετε από Ελλάδα ή σας συμφέρει αυτή την περίοδο της παγκοσμιοποίησης να μεταφέρετε εδώ στο εξωτερικό? Δεν υπάρχει αυτή η σκέψη ποτέ στο κεφάλι μας, έχει τελειώσει αυτό. Ήταν πολύ δύσκολη η περίοδο που πέρασε όλη η Ελλάδα. Όσοι αντέξαμε, τώρα ήρθε η ώρα να πάμε ένα βήμα μπροστά.